πάρα πολύ. Πιστεύω και οι συμπατριώτες μας εκεί στην Αμερική να ευχαριστηθούν που σας είδανε και που σας ακούσανε να λέτε αυτά τα πράγματα. Έχουμε και τον πρόεδρο. Και εδώ κοντά, αυτή τη στιγμή, έχουμε και τον πρόεδρο του χωριού, ο οποίος τώρα μόλις μας ήρθε, είναι ο κύριος Κώστας Κασίτας, ο οποίος τον πήρα το και προφέρει. Λοιπόν, Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είχες την καλοσύνη να έρθεις κοντά μας και να μας πεις 5 ενημερωτικά λόγια. Κάνω φασαρία εδώ ο κόσμος. Σαν άρχοντας εδώ πέρα του χωριού, αν μου επιτραπεί η έκφραση αυτή, πώς είναι σήμερα η κοινότητα, σε τι κατάσταση βρίσκεται? Πρώτα απ' όλα στο χωριό μας, Ζαχαρία, σε ευχαριστούμε για την επίσκεψη και την ταινία αυτή που τραβάς αυτή τη στιγμή, διότι όταν θα ξανάρθεις στο χωριό θα πρέπει να είναι τελείως διαφορετικό και από απόψεως προσωπικού, αλλά και απόψεως γενικά ανοικοδομήσεως και ανασυγκροτήσεως. Λοιπόν, έχω όμως να σου προσθέσω ότι άρχοντες σε αυτό το χωριό δεν νομίζω χωρίς την παλιά ιστορία να υπήρχαν. Αυτή τη στιγμή είναι όλοι οι ίδιοι. Δεν υπάρχουν ούτε διακρίσεις ούτε αυτά. Θέλω επί τη ευκαιρία να απευθύνω ένα μεγάλο αδελφικό χαιρετισμό, μια και μου δίνεται η ευκαιρία αυτή σε όλους τους ομογενείς και σε όλους τους αδελφούς που έχουν πάρει τον δρόμο της ενοικιάς. Και να γνωρίσουν και να ακούσουν από τον πρόεδρο της κοινότητας ότι αυτή τη στιγμή αυτή η γη που ήταν κάποτε δική τους και τους ενέτρεψε ήταν λίγοι και τους ανάγκασε να φύγουν στα ξένα. Έρχεται το δημόσιο, την απολωτριώνει και να κάνει μια μεγάλη μονάδα. Βρισκόμαστε σε πολύ κρίσιμη φάση και είναι δύσκολες στιγμές που περνάει το χωριό σχετικά με τις αποζημιώσεις και τις διεκδικήσεις σε διάφορα προβλήματα που έχουμε απέναντι των εταιρεών, των πολυεθνικών εταιρεών που θέλουν να πάρουν αυτόν τον τόπο. Θα κάνουμε μεγάλο αγώνα. Θέλουμε να είναι στην κρίσιμη αυτή φάση τη συμπαράσταση όλων των αδελφών μας και ίσως αναγκαστούμε να τους ζητήσουμε και μεγαλύτερη βοήθεια ηθική. Θα ξεχάσουν πλέον αυτό το ωραίο βαθύ όπως το είχαν ονειρευτεί και όλη τη γύρω έκθεση η οποία θα γίνει μια μεγάλη πόλη όπως είναι και στην Αμερική, πόλης εργοστασίου, όπως είναι στην Ελευσίνα ή οπουδήποτε υπάρχουν μεγάλα συγκροτήματα. Ήδη σε πρώτη φάση από ό,τι μας έχουν πει θα απολωτριωθεί μια έκταση 800 στρεμμάτων, αλλά όλη η περιοχή και όλο το Λικέρι μέχρι εκεί που τελειώνουν οι ελιές γίνεται βιομηχανική περιοχή και θα μπορεί όποια επιχείρηση θέλει να ιδρύσει εργοστάσιο να έρχεται στην περιοχή μας, η οποία θα είναι μοναδική στον νομό Βιωτίας. Σε αυτό θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Όταν λες όλη η περιοχή αυτή θα γίνει βιομηχανική, δηλαδή ποιος θα την απαλωτριώσει αυτή την περιοχή εκτός του εργοστάσιου? Ναι, εκτός του εργοστάσιου, το ίδιο το δημόσιο, η ΕΤΒΑ, η οποία είναι κρατική επιχείρηση βιομηχανικής ανάπτυξης, θα απολωτριώσει όλη αυτή την περιφέρεια, θα κάνει τα έργα της υποδομής που χρειάζονται, θα πάρει επιδοτήσεις από την ΕΟ και συγχρόνως θα πουλάει τη δική μας στις άλλες εταιρείες που θέλουν να κάνουν εδώ επενδύσεις. Αυτό πάντως είναι πολύ ασύμβολο για τον κόσμο εδώ, γιατί όταν αυτοί θα αγοράσουν την περιοχή, δεν ξέρω με πόσα χρήματα, μετά αυτοί θα πουλάνε εκατομμύρια σε αυτούς που θα θέλουν να καταστήσουν τις εργοστασιακές του μονάδες. Εκεί γίνεται ο μεγάλος μας αγώνας αυτή τη στιγμή με εκπροσώπους της ΕΤΒΑ και της κυβέρνησης. Έχουμε έρθει επαφή και με τους βουλευτές και με όλους και βλέπω ότι την προσεχή εβδομάδα θα πρέπει, εάν δεν εξελιχθούν με διαπραγματεύσεις οι όλες διαδικασίες και οι όλες τις δυσκολίες που έχουμε, θα ζητήσει το χωριό μας ακρόαση από τον ίδιο του Παπανδρέου για να θέσουμε το καυτό θέμα της περιοχής μας. Διότι ναι, μεν τα ωφέλη είναι πολλά, αλλά και η μοναδική κτηματική έκθεση που είναι στα διοικητικά μας όρια και η οποία αυτή ανέθρεψε αυτόν τον κόσμο, έβγαλε επιστήμονες, τους οποίους έχει στείλει σε όλα τα μέρη του κόσμου και την εκπροσωπούν αυτή τη στιγμή από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, κινδυνεύει να εξαφανιστεί. Όχι μόνο να εξαφανιστεί, αλλά να μην έχει γη για να ζήσει ο υπόλοιπος κόσμος που θα μείνει. Οι κύριοι δεν μας δίνουν
κάνουν την πρέπουσα σημασία, ούτε την κατάσταση των κτημάτων κάνουν μέτωπα ειδικά κτήματα που είχαν υποχρέωση λόγω των καταστροφών που έχει υποστεί αυτός ο τόπος. Δεν μας δώσανε γερμανικές αποζημιώσεις, δεν μας δώσανε τίποτα, ενώ άλλοι πήραν όλα τα ωφέλη. Το ίδιο προσπαθούν και τώρα να κάνουν. Είμαστε αποφασισμένοι να τραβήξουμε το σκηνή, χωρίς να θέλουμε βέβαια να δημιουργήσουμε κατάσταση στην κυβέρνηση, αλλά δεν θα πρέπει να μας πάρουν τσάπα αυτή τη γη. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Η συμπαράσταση, ας πούμε, αυτή είναι η άποψη δική σας. Ο κόσμος, οι κάτοικοι εδώ στο χωριό έχουν την ίδια άποψη. Τι συμπαράσταση έχετε? Ζαχαρία, από χθες την Κυριακή είχαμε ανοιχτή συζήτηση με τον κόσμο στην πλατεία του χωριού και όλοι έχουν εξουσιοδοτήσει μηδενός εξαιρουμένου, έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη στην κοινότητα και την εξουσιοδότησαν να χειριστεί όλο το θέμα κατά την κρίση της, αλλά δεν θα κάνει ό,τι αυτή νομίζει. Οπωσδήποτε σε κάθε φάση και σε κάθε νέο στοιχείο θα συμβουλεύεται πάλι και του τελευταίου πολίτη τη γνώμη. Πολύ σωστά. Είναι μια δημοκρατική αυτή η ιδέα, η οποία είναι πολύ σωστή. Κώστα, ένα άλλο πράγμα. Εδώ η κοινότητα, τι πόρους έχει? Γιατί όπως ξέρουμε ότι ένας οργανισμός, ένα σπίτι, για να συντηρηθεί, για να πάει μπροστά, πρέπει να έχει ορισμένους οικονομικούς πόρους. Μπορείς να τα δείξεις, να μας πεις ποιοι είναι αυτοί οι πόροι που έχει? Οι πόροι δυστυχώς της κοινότητας μας είναι πολύ μικροί. Είναι οι πόροι τους οποίους πληρώνουν τα γεροντάκια για το νερό, για το φως και σήμερα μάλιστα ο πληθωρισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Και γι' αυτό έχουμε περιοριστεί σε έργα, οι χρηματοδοτήσεις και δάνεια ακόμη δεν μας δίνονται. Έχουμε κατ' επανάληψη τώρα ζητάμε για να αγοράσουμε αυτό το κουβεδάκι που είναι κάτω από την πλατεία, να κάνουμε αυτό και διαρκώς έχουμε δυσκολίες. Να δούμε τώρα, μας υπεσχέθησαν ότι θα προωθήσουν το έργο μας σύμφωνα με τη διαδικασία του εργοστασίου. Ένα άλλο θέμα που ήθελα να σου δείξω είναι από υγειονομικής πλευράς. Υπάρχει για αυτό στο χωριό και πώς εξυπηρετεί ο κόσμος σε περίπτωση μιας έκτακτης ανάγκης? Από αυτή τη σκοπιά έχουμε αγροτικό ιατρό μόνο, όπως και όλοι οι ύπαιθρος ελληνικοί. Τώρα δημιουργούνται διάφορα κέντρα υγείας σε μεγάλες περιοχές και σε πιο κεντρικές περιφέρειες. Εδώ εμείς πάντα έχουμε το πρόβλημα του γιατρού, διότι είμαστε μικροί κοινότητες και κάπως απομακρυσμένοι από τη Θήβα. Λοιπόν, οι έκτακτες περιπτώσεις αντιμετωπίζονται με ταχεία εξυπηρέτηση μέσα στη Θήβα ή και στην Αθήνα απευθείας μέσα σε μία μισή ώρα. Με το νοσοκομιακό που έχει το βρένα μας έχει εξυπηρετήσει κάποια ανάλυση, αλλά και με εδώ ό,τι ιδιωτικά αυτοκίνητα υπάρχουν. Ένα άλλο θέμα είναι το σχολείο. Υπάρχει, από ό,τι ξέρω εδώ πέρα, δημοτικό σχολείο. Σε τι κατάσταση βρίσκεται, πόσες θέσεις έχει, εάν υπάρχουν οι κατάλληλοι δάσκαλοι? Το σχολείο μας έχει μόνο ένα δάσκαλο και λίγους μαθητάς. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι τα παιδιά μας δεν μαθαίνουν γράμματα. Το πρόβλημα είναι στο δάσκαλο, ο οποίος κουράζεται περισσότερο και απόδειξη είναι ότι όλοι οι μαθητές, έστω και αυτοί οι λίγοι που φεύγουν από το σχολείο μας, όπου πάνε είναι μεταξύ των πρώτων. Εάν τα συγκρίνουμε με γειτονικές κοινότητες, έχουμε, χωρίς να θέλω να προσβάλλω κανένα και να υπερηφανευτώ ιδιαίτερα για τον τόπο μας, έχουμε το καλύτερο υλικό της περιφερείας. Ένα άλλο που ήθελα να προσθέσω, γιατί ενδέχεται αυτή τη στιγμή που κουβεντιάζουμε να τη δουν και φίλοι Λοβρενέοι πολλοί στην Αμερική, είναι ότι ενώ προτάθη να γίνει συμφώνηση στο σχολείο του Λοβρένα, το πήγανε στη δύναμη των περισσότερων και δεν θέλανε να μας αφήσουν μία τάξη στο χωριό. Εμείς προτείναμε να γίνει ένα στο σχολείο, αλλά παράλληλα να μείνει και μία τάξη στο χωριό μας, να έχουμε και επιστολιά στο σχολείο, να έρχονται και οι ομογενείς να βλέπουν ότι πράγματι υπάρχει στο σχολείο, γιατί οι περισσότεροι από αυτούς που είναι σήμερα στο Detroit και οι περισσότεροι προσωπικοί φίλοι έχουμε όλοι μαζί μαζέψει με άμμο και μούριες για να φτιάξουμε αυτό το σχολείο. Και θα ήταν ντροπή να μένει κλειστό και τα παιδιά μας θα πηγαίνουν στις άλλες κοινότητες. Σε αυτό τώρα πιστεύω με την κατασκευή του εργοστασίου ότι θα πρέπει να αυξηθούν τα παιδιά με τον ξένο κόσμο που θα μας έρθει και να επανδρώσουμε και το σχολείο μας καλύτερα. Είπατε ότι με την κατασκευή του εργοστασίου, δηλαδή το πράγμα είναι τελεσίδικο, θα γίνει οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε, οριστικό είναι πλέον το εργοστάσιο θα γίνει εδώ. Είναι
βέβαια γεφυρό αυτό, αλλά είναι κάτι άλλο. Είπαμε ότι τις μεγαλύτερες ζημιές θα υποστεί το χωριό μας και η Δομρένα συνάμα. Όλες οι γύρω κοινότητες θα έχουν τα περισσότερα ωφέλη. Δεν θα τους αφαιρεθεί κλιματική έκθεση καμία από την κοινότητα, ή μόλις η ρήπαση θα είναι μικρότερη, η θάλασσά τους δεν θα καταστραφεί όπως τουλάχιστον της Τίσβης, το βαθύ, αυτό το ιστορικό βαθύ, και ο Αγιάννης παίρνουν τον δρόμο της καταστροφής. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Ένα άλλο πράγμα είναι το θέμα υδρεύσεως εδώ στο χωριό. Υπάρχει αρκετή ποσότητα νερού, όλο το καλοκαίρι έχετε νερό, γιατί θυμάμαι από ανέκαθεν κόβανε η κοινότητα νερό το καλοκαίρι. Το πρόβλημα του νερού έχει αντιμετωπιστεί και εδώ και αρκετά χρόνια δεν έχουμε έλλειψη νερού. Ήδη όμως λύνεται οριστικά το πρόβλημα με την υδροδότηση που θα γίνει του χωριού, όπως και των διπλανών κοινοτήτων, από το έργο του Μόρφου. Το οποίο πιστεύω μέχρι την Άνοιξη να έχει τελειώσει και οπότε θα έχουμε άφθονο νερό, αλλά μόνο για ίδρυυση. Δεν μας παραχωρούν για άδρυυση. Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είχες την γενική καλοσύνη να μας πεις αυτά τα οποία μας είπες. Πιστεύω ότι θα βρεις την δέουσα συμπαράσταση και κατανόηση από τους συμπατριώτες που βρίσκονται σε όλα τα μέρη της Αμερικής, γιατί αυτή η ταινία θα προωθηθεί σε όλα τα σπίτια των ομογενών της Βίων και θα ήθελα να κάνω δώρο μία βιντεοκασέτα η οποία είναι διάρκειας 2,5 ώρων που δείχνει τον τελευταίο χορό που έγινε στο Οχάιο, συγκεκριμένα στο Λορένι, Οχάιο, τον Ιούλιο που μας πέρασε το 1987. Μέσα στην ταινία υπάρχουν εκλεκτά πρόσωπα του χωριού που βρίσκονται στη Σενιδιά και θα τους γνώρισες και εσύ από κοντά πριν διετίας που είχες έρθει σε μια παρόμοια συνάντηση στη Μινεάπολη της Μινεσότας. Εδώ πέρα, στην ταινία αυτή είναι οι ίδιοι συμπατριώτες και άλλους που δεν είδες στο Λορένι, Οχάιο. Μπορείτε να την προβάλλετε κάποια μέρα εδώ σε κάποιο καφενείο, να τη δούνε όλοι οι συμπατριώτες και να δούνε γνώριμα πρόσωπα που βρίσκονται εκεί. Αυτή είναι δική σας. Ευχαριστώ πολύ, Ζαχαρία, και θέλω να ακούσουν οι οικογένειοί μας ότι λυπήθηκα που δεν μπόρεσα να βρεθώ στο Λορέ, αλλά ελπίζω 100% στο χώρο που θα γίνει στο Detroit, στη συγκέντρωση αυτή, είτε σαν πρόεδρος είτε σαν ιδιώτης πλέον, να μπορώ οπωσδήποτε πάση θυσία να βρεθώ πάλι κοντά στη μεγάλη αυτή ζεστασιά και στο αξέχαστο μήνα που πέρασα κοντά σε όλους τους φίλους και πατριώτες. Κώστα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και πάλι να επαναλαμβάνω ένα μεγάλο χαιρετισμό από τη Τίσβη σε όλα τα αδέρφια μας τα ξεκινημένα, τα οποία φέτος επισκέφτησαν πάρα πολύ, τους ευχαριστούμε όλους που επισκέφτησαν το χωριό μας, αλλά από τον χρόνο και πέρα δεν θα γνωρίζουν πλέον αυτή τη Τίσβη όπως την είχαν δει και όπως είχαν μεγαλώσει. Θα αλλάξει τελείως από τη μια άκρη στην άλλη. Ίσως δεν μπορούμε όμως να κάνουμε και διαφορετικά, είναι και αυτό μια απόρρεια του σύγχρονου πολιτισμού. Δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνοι μας, ούτε να περιοριστούμε στα λίγα πρόβατα είτε στα λίγα χωράφια. Πρέπει να μπούμε στη βιομηχανική περιοχή και να γίνουμε, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, όλοι εργάτες εργοστασίου ή κάτι άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και αυτή την ταινία θα φροντίσει η κοινότης, θα προβληθεί στη πλατεία του χωριού, να τη δούνε όλοι οι κάτοικοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μείνει στο αρχείο της κοινότητας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είχατε καλοσύνη να ήσασταν έτσι κοντά μας και μεταβιβάσετε όλους τους χαιρετισμούς στους συμπατριώτες μας στην Αμερική. Καλή σας νύχτα και ευχαριστώ όλους. Και πάλι επαναλαμβάνω, πολλούς χαιρετισμούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.